Misera, bate bunda, demisera, bate bunda, demisera, bate, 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 pera, pera, bate bunda, demisera. Καλησπέρα αδέρφια μου, Παρασκευή σήμερα. Βρισκόμαστε 2 μέρες μακριά από τον πρώτο μου αγώνα. Είμαστε στο Κιλκής. Περπατάμε, πηγαίνουμε προς το γυμναστήριό μου να κάνω κάποια personal. 7 η ώρα έχω να πάω να κάνω ένα μισάωρο σάουνα για να διώξουμε ό,τι υγρά τελευταία έχουν μείνει. Η κούραση μεγάλη, τα νεύρα ακόμα μεγαλύτερα, πολύ πείνα, πολύ δίψα, αλλά συνεχίζουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Φάγαμε το γάιδρο, δεν θα κολλήσουμε στην ουρά. Να με συγχωρέσετε για το φωτισμό αδέρφια, δεν έχω πάρει το ring light που είναι για το κινητό. Μπορεί να με βλέπετε λίγο θολά, θα προσπαθήσω να το φτιάξω στο CapCut ούτως ή άλλως. Και αυτό, έχουμε μπει στην τελική ευθεία, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Δεν μπορώ να απολαύσω τη χαρά μου γιατί είμαι εξαντλημένος, πεινάω, αλλά μου δίνει κουράγιο και η σωματική κατάσταση που έπιασα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα και με τους τραυματισμούς που αντιμετωπίζω. Και γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ όλη η διαδικασία, δηλαδή το bodybuilding είναι κάτι που 1000 τα 1000 θα συνεχίσω να κάνω. Μου αρέσει η διαδικασία του, η καθημερινότητά του, η πειθαρχία που θέλει, το ότι πρέπει να μαγειρεύεις όλα τα γεύματα σωστά, προσεκτικά, να κάνεις την προπόνησή σου, μου άρεσε πάρα πολύ μετά από τα τόσα αθλήματα που έχω περάσει 40 χρόνια. Τώρα θα δούμε. Πρώτο Θεός να βγει καλά ο αγώνας. Η μόνη δυσκολία πιστεύω είναι το ότι η πρώτη μου κατηγορία, η μείον 1,80 Classic Bodybuilding, είναι στις 8 η ώρα, ανάμεσα σε 8 με 9.30. Και η δεύτερη μου κατηγορία είναι κάπου στα μισά, στην Open Bodybuilding, στα μείον 80 κιλά. Θα δούμε. Από ό,τι διάβαζα και τους κανονισμούς είναι 3 φάσεις, 3 γύροι η κάθε κατηγορία. Στον πρώτο γύρο βγαίνει όλη η κατηγορία μπρος πίσω, κάνει 3-4 πόζες. Και μετά παίρνουν μπούλε περισσότεροι από ό,τι κατάλαβα. Στο δεύτερο γύρο βγαίνουν όλοι και κάνουν 7-8 πόζες. Και βγαίνει η τελική εξάδα που θα κάνει ατομικό ποζάρισμα για να βγουν οι πρώτοι 3 και να βρεθούν οι άλλοι ως 4ος, 5ος, 6ος. Εντάξει, δεν έχω βλέψει να μπω στα μετάλλια, δεν έχω βλέψει πόσο μάλλον να μπω στην εξάδα, έτσι είμαι ρεαλιστής, δεν είμαι κανένας παπατζής. Αλλά θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό. Ο στόχος που έχω θέσει, εγώ σαν Σαράντης, είναι να μην πάρω πόδι από τον πρώτο γύρο. Δηλαδή να κάνουμε το πρώτο το ποζάρισμα και να με περάσουν και στο δεύτερο γύρο να κάνουμε όλες τις πόζες, ρε παιδί μου, και ας μην μπω μετά εξάδα. Να με νοιάζει ότι είμαι εντός δεκάδας, δηλαδή δεν έφυγα από τον πρώτο γύρο, ρε παιδί μου. Αυτό με ενδιαφέρει. Που και από τον πρώτο γύρο να φύγω δεν θα με πείραζε, γιατί πάω για την εμπειρία, πάω να δώσω τον καλύτερό μου εαυτό και σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα καταφέραμε να πιάσουμε μια καλή φόρμα αγωνιστική για το bodybuilding. Τώρα πώς θα είμαι εκείνη την ημέρα, τι θα δουν οι κριτές, σε τι κατάσταση θα είμαι, γιατί παίζουν πολλά ρόλο, έτσι. Μπορεί να κατεβάσω υγρά, μπορεί να μην είναι η μέρα μου, μπορεί τα παιδιά που θα είναι στους αγώνες να είναι η χρονιά και η μέρα τους. Δεν ξέρεις ποτέ. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου η νίκη, μας ενδιαφέρει το ότι είμαστε μαχητές και συνεχίζουμε να το τρέχουμε. Και με τα κόπων και βασάνων μάγκες μου τελειώσαμε μία ακόμα μέρα. Η σημερινή μέρα έφτασε στο τέλος της. Έκανα το τελευταίο κάρντιο, το οποίο ήταν καθιστός σε ποδήλατο για μισή ώρα. Τακτοποίησα όλα μου τα personal. Έκανα ένα έκτακτο session sauna. Μπήκα 2-15 λεπτά λίγο να εφηδρωθώ για να φύγουν όσα περισσότερα νερά μπορούσαμε να διώξουμε τελευταία στιγμή.
Το μόνο μου ζόρι και η μόνη μου σκέψη είναι ότι αύριο το πρωί που θα ξυπνήσω θα ζυγιστώ μάτιο στο μάχη να δω σε τι κύλα βρίσκομαι για να δω αν θα μπορέσω να φάω ή αν θα περιμένω μέχρι τις 4.30-5 ώρα που είναι η ζύγηση για να φάω μετά. Αυτό θα είναι πάρα πολύ μανίκι. Σε γενικές γραμμές νιώθω καλά. Έχω λίγο νερό ακόμα για σήμερα. Αύριο το νερό μου θα πέσει στο μισό λίτρο. Και αύριο η μέρα είναι πολύ τάραχη. Το πρωί έχω να σηκωθώ να κάνω κάποια ψώνια από το σούπερ μάρκετ τα οποία θα χρειαστώ για τους αγώνες. Θα τα δείτε κιόλας ούτως ή άλλως. Να πάω να πάρω κάποια κρέατα, κάποια αυγά για να είμαι έτοιμος και από Δευτέρα να συνεχίσω. Και γενικότερα από αύριο, μάγκες μου, προβλέπεται πολύ έντονο Παρασκευό, Σάββατο, Κυριακό μαζί με Δευτέρα. Γιατί Σάββατο είναι η ζύγηση, Κυριακή είναι ο αγώνας και Δευτέρα έχω γενέθλια. Οπότε είναι ένα πολύ δυνατό τρίμερο. Πρώτο Θεός να έρθουν τα πράγματα όπως τα θέλουμε. Να μην έχω κάποιο θέμα με ζαλάδες και τα λοιπά από την αφυδάτωση, ρε παιδί μου, και από την κούραση. Να μην πάθω κάποια κράμπα πάνω στη σκηνή που είναι πολύ σημαντικό. Γενικά εύχομαι να πάνε τα πράγματα βάσει σχεδίου, βάσει πλάνου. Να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό και να μπορέσω να αποδώσω όσο καλύτερα γίνεται για να πάρουμε ό,τι μας αξίζει. Δεν πάω με αυταπάτες, τα είπα και πριν. Δεν πάω, ξέρω ότι 1000 δεν θα μπω στα μετάλλια. Ούτε μια στο εκατομμύριο θα μπω εξάδα, γιατί μπορεί να έκανα μια καλή δουλειά και ένα σώμα αξιοπρεπές που να σταθεί πάνω στη σκηνή και να μην πεις πού πάει το χαρχάλι. Αλλά δεν μπορώ να κοντράρω παιδιά που το κάνουν χρόνια αυτό το πράγμα. Δεν είμαι τόσο μπαλαρισμένος, το σώμα μου δεν έχει τη δομή του bodybuilder, ας το πούμε, το structure, την κατασκευή. Πιστεύω σε 1 με 2 χρόνια το σώμα μου θα είναι στο πικ του για το bodybuilding. Αυτή τη στιγμή πάω να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό, πάω να πάρω το βάπτισμα πυρός, να γουστάρω πάνω απ' όλα και το τι θα κερδίσουμε, το τι αποτέλεσμα θα πάρουμε, τι θέση θα πάρουμε, θα το δούμε. Δεν το ξέρω, είναι πολλά που παίζουν ρόλο. Πώς θα ξυπνήσεις, είναι τι κατακράτηση μπορεί να έχει γίνει στον οργανισμό σου, τι νερά έχεις, σε τι μέρα είσαι, είναι μεγάλο σύμπλεγμα, δεν είναι απλά τα πράγματα. Εγώ αυτό, ξαναλέω, πάω να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό, πάω να γουστάρω. Σκέφτομαι πάρα πολύ, φίλε, τι φαγητάρες θα φάω μετά. Δηλαδή, έχω πάρει κάτι αμερικάνικα cookies με δάκρυα σοκολάτας και μία πραλίνα με μελομακάρονο. Τι έχει να γίνει στα μάξι μετά τον αγώνα στο γύρνα. Το μόνο αρνητικό είναι ότι οι κατηγορίες μου εμένα και οι δύο είναι το βράδυ. Η μία είναι στις 8 η ώρα που ξεκινάει Classic Bodybuilding και παίζω στην Classic Bodybuilding, συγγνώμη, μείον 1,80. Και 9 και 40, 10 παρά 20, 10 παρά 4 ξεκινάει η Open Bodybuilding που παίζω στη μείον 80. Δύσκολο, οκ. Θα κάνουμε υπομονή, θα σφιχτούμε. Θα τη βγάλουμε την άκρη μας. Σήμερα η μέρα ήταν αρκετά χαλαρή. Είχε μόνο, όπως είπα, το κάρντιο, τη σάουνα, τα μαθήματά μου κτλ. Σάββατο, Κυριακή και την ερχόμενη Δευτέρα δεν έβαλα κανένα μάθημα γιατί θέλω να βγω με τη γυναικάρα μου να το ζήσω. Να πω τις βόλτες μου, να φάω, να πιω, να περάσω ωραία. Και λογικά την επόμενη εβδομάδα θα κάνω σίγουρα προπόνηση, χαλαρά για την πάρτι μου. Και την επόμενη εβδομάδα θα κάνω ένα meeting λογικά με τον προπονητή μου για να βγάλουμε πλάνο και να ξεκινήσω να κάνω όγκο. Αλλά μια εβδομαδούλα, ρε παιδί μου, όχι πως θα χάσω προπόνηση, δεν θα κάνω τόσο βάρκια και σκληρή προπόνηση, θα κάνω έτσι μια ωραία δυνατή προπόνηση. Να δω και που βρίσκομαι, γιατί θα είμαι σίγουρα αφιδατωμένος από τις προηγούμενες μέρες και αυτά. Σίγουρα θα φάω πάρα πολύ καλά, πάρα πολλές θερμίδες μετά τον αγώνα. Θα κοιτάξω να απολαύσω όσο περισσότερο γίνεται τη βδομάδα μου, το Σαββατοκύριακο το επόμενο και μετά από την επόμενη μεθεπόμενη εβδομάδα θα μπούμε κανονικά στο πλάνο του όγκου. Η βραδιά συνεχίζεται με Σοπράνος και μετά βαρύς ύπνος. Καλησπέρα αδέρφια μου, φτάσαμε επιτέλους το Σάββατο. Σήμερα είναι η μέρα της ζύγησης. Δεν ξεκίνησε με τους καλύτερους ιονούς η ημέρα. Πριν από λίγο, όπως είδατε, ζυγίστηκα, ήμουνα στα 80-600. Μετά ζυγίστηκε χωρίς το κίνητο και τις πιτζάμες, ήμουνα 80-400. Είμαι 400 με 350 γραμμάρια πάνω από την κατηγορία μου. Και μετά την πρωινή τηλεφωνική επικοινωνία που είχα με τον προπονητή μου, μου είπε να μην φάω, να μην πιω καθόλου υγρά μέχρι το μεσημέρι που θα ζυγιστώ για να συμπληρώσω τα γεύματά μου μετά. Το άσημο της ημέρας είναι μια πολύ προσωπική απώλεια που είχε ο προπονητής μου
εντός οικογένειας και με στεναχώρησε και εμένα πάρα πολύ, γιατί μία μέρα πριν από τον αγώνα δεν περίμενα να συμβεί κάτι τόσο συνταρακτικό, να χάσουμε έναν δικό μας άνθρωπο. Δεν θέλω να πω πολλά σε αυτά, ούτε να κάτσω σαν τους υπόλοιπους influencers να κλαφτώ για να πάρω views. Ναι, είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο η ανθρώπινη απώλεια. Δυστυχώς αυτά έχει ζωή, προχωράμε. Να είμαστε γεροί, να το θυμόμαστε. Με συγχωρείτε λίγο για την αναστάτωση και για το περίεργο mood. Εντάξει, ξύπνησα με πολύ καλή ψυχολογία την ημέρα της ζύγησης, παρόλο που δεν θα έπινα νερό ή δεν θα έτρωγα, γιατί το ήξερα ότι ήμουν λίγο παραπάνω. Απλά με έχει πάρει λίγο από κάτω αυτό που έγινε σήμερα με το οικογενειακό μέλος του προπονητή μου. Τώρα από εκεί και έπειτα η μέρα μας θα συνεχιστεί κανονικά. Θα ετοιμαστούμε, θα πάμε να κάνουμε κάποια ψώνια στο σούπερ μάρκετ για να ετοιμαστώ, για να έχω και φαγητό για σήμερα μετά τη ζύγηση και να έχω και κάποια πράγματα αύριο κατά τη διάρκεια του αγώνα. Θα πάμε γενικότερα να κάνουμε κάτι ψώνια, κάτι πράγματα που χρειάζομαι. Θα κάνουμε μετά υπομονή, θα ξαπλώσουμε σπίτι να μην κάνουμε τίποτα, μέχρι να έρθει η ώρα να κατηφορήσουμε προς Θεσσαλονίκη για να πάμε στο ξενοδοχείο για να ζυγιστούμε και να πάρουμε τις τελευταίες πληροφορίες. Παρά 5. Η ώρα είναι 3 παρά 5 και είμαστε στο δρόμο για Θεσσαλονίκη. Πηγαίνουμε στο ξενοδοχείο Royal για να ζυγιστούμε. Έχουμε ταλαιπωρηθεί πολύ από το πρωί, η μέρα ήταν πολύ περίεργη, πολύ μουντή, βρέχει, καταρακτοδός, τώρα έχει σταματήσει λίγη ώρα. Κάναμε τις δουλειές μας, πήγαμε, ψωνίσαμε τα απαραίτητα για το σούπερ μάρκετ, τα οποία ήταν 2-3 πακέτα ριζογκοφρέτες με αλάτι, πατατάκια με αλάτι για πριν τον αγώνα λογικά, μαύρες σταφίδες, πήρα λίγο κοτοπουλάκι, λίγο τέτοιο που θα χρειαστώ αύριο την ημέρα του αγώνα. Κάναμε κάτι άλλα ψώνια και τώρα είμαστε καθοδόν για να βρεθούμε με τον προπονητή μου και να πάμε να κάνουμε τη ζύγηση. Είμαι ακριβώς στα κιλά μου, πριν από λίγο ζυγίστηκα 79.800, οπότε περιμένω να πάω, να ζυγιστώ, να πιω λίγο νεράκι, να φάω το φαγητό μου, γιατί ήταν δύσκολο μέχρι τώρα με άδειο στομάχι και χωρίς νερό. Τώρα θα δούμε. Η ψυχολογία μου είναι πάρα πολύ καλή, παρόλα την κούραση, την πείνα, τη δίψα, όλα τα αρνητικά. Έχω πάρα πολύ όρεξη, έχω πάρα πολύ γούστο. Πάμε να ζυγιστούμε, αύριο πάμε να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό. Και από Κυριακή βράδυ το τι έχει να γίνει, φίλε μου, άστο. Χολυστερίν on the go. Φτάσαμε, μάγκες μου. Βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο Royal στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Περιμένω τον προπονητή μου. Θα σας πάρω μαζί μου στη ζύγηση και ευχόμαστε να τελειώσουμε γρήγορα για να φάω. Δεν μπορώ άλλο. Και πίσω στην γραμματεία του.
μάγκες μου, ζήγηση τέλος. Τελείωσε και η σημερινή περιπέτεια. Θα σας πω λίγο πολύ περιληπτικά πώς έγινε, πώς το βίωσα εγώ σαν πρώτη επαφή με το κομμάτι του bodybuilding. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο Royal που θα δείτε. Συναντήθηκα με τον προπονητή μου και έναν αθλητή του ακόμα. Κατεβήκαμε κάτω. Η ζήγηση ήταν νομίζω σε 3 κομμάτια χωρισμένη, σε 4. Στο πρώτο κομμάτι έπρεπε να πάμε και να κάνουμε μια υπεύθυνη δήλωση, σαν την ηλεκτρονική δήλωση που κάναμε. Μετά πηγαίναμε να μας ζυγίσουν σε ύψος και κιλά. Μετά πληρώναμε τη συμμετοχή του αερογράφου και αυτά για που θα μας βάψουν και μετά πηγαίναμε και καταθέταμε το έγγραφο και το στικάκι, ρε παιδί μου, με το τραγούδι σε περίπτωση που είσαι εντός εξάδας και κάνεις ατομικό ποζάρισμα. Πολύ γρήγορες διαδικασίες, επειδή έχω συναντήσει εκατοντάδες διοργανώσεις και αγώνες ανά τα χρόνια σαν αθλητής. Γρήγορα ξεμπερδέψαμε, δηλαδή μέσα σε μία ώρα ήμουνα ήδη στο αυτοκίνητο, έτρωγα και πήγαινα να γυρίσω. Ωραία φάση. Είδα πάρα πολύ κόσμο που γνωστά άτομα του bodybuilding. Είδα γνωστούς μου, είδα και άγνωστο κόσμο. Ήτανε ωραία εμπειρία. Η μόνη γκέλα μπορώ να πω είναι ότι τζάμπα δεν έφαγα και δεν ήπια νερό από το πρωί. Εν τέλει αποφάσισα να συμμετέχω μόνο στην Classic Bodybuilding συν 1,80 σε ύψος και όχι στην Open Bodybuilding μείον 80 κιλά. Και θα σας πω βασικά το λόγο. Ο λόγος είναι καθαρά προσωπικός και είναι ότι την Δευτέρα έχω γενέθλια. Δεν ήθελα ρε φίλε να κάτσω να φάω μέχρι τις 2-3 ώρες το βράδυ τώρα να αλλάξω, δηλαδή να αλλάξει η μέρα, να με κάνουν έκπληξη φίλοι μου και όλα αυτά εκεί ρε παιδί μου κτλ. Αποφάσισα γιατί η πρώτη κατηγορία όπως έχω προπεί είναι 8 με 9,5 Classic Bodybuilding και οι Open κατηγορίες ξεκινάνε 10 παρατέταρτο, 10 η ώρα πες. Από τις 10-12 κατηγορίες εγώ είμαι στα μισά, άρα άμα υπολογίσει ένα μισάωρο κάθε κατηγορία εγώ θα βγαινα 12,5 μία η ώρα. Δεν. Αν έκανα χρόνια το άθλημα και κυνηγούσα και τις δύο κατηγορίες, εννοείται τώρα είναι πρώτος μου αγώνας, θέλω απλά να πάω, να κάνω την κατηγορία μου, να πάρω το βάπτισμα πυρός, να πάρω την εμπειρία, να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό και να τελειώσει ο αγώνας σε μια λογική ώρα, να πάω με την παρέα μου μετά με την κοπέλα μου, να φάμε, να περάσουμε καλά κτλ. Ναι, κάποιος θα πει ότι ο καλοπερασάκιας, έτσι αλλιώς. Όταν μπείτε στα παπούτσια μου, να έρθετε να μου πείτε εσείς τι θα κάνατε. Προς το παρόν, εγώ αυτή την επιλογή πήρα, όλα κομπλέ. Έβγαλα πλάνο με τον προπονητή μου. Αύριο η διατροφή μου αποτελείται από 8 ασπράδια αυγού το πρωινό και 5 ριζογκοφρέτες. Δεκατιανό μεσημεριανό έχω 5 ριζογκοφρέτες πάλι μαζί με κοτόπουλο, φιλέτο, επιτέλους. Θα αλλάξαμε για την ημέρα του αγώνα και λογικά αν προλάβω να φάω και απογευματινό θα είναι 5 ριζογκοφρέτες με τόνο. Γιατί πήρα μόνο μισό κιλό κοτόπουλο και πήρα και 2 κονσέρβες τόνο να υπάρχουν, οπότε είμαι μια χαρά καλυμμένος από αυτό. Ο προπονητής μου με είδε καλά, έχω πάρα πολύ ψυχολογία, είναι όλα ανεβασμένα, ενώ θα πρέπει να ήμουν λίγο νταγκλαρισμένος λόγω των θερμίδων και αυτά. Άψογη σωματική κατάσταση για τους 5 μήνες και σκεφτείτε, δεν ξέρω γιατί μιλάω στον ελληνικό. Είδα πολύ κόσμο που ήξερα τέλος πάντων, είδα και το φίλο μου το Θάνο τον Αλιμπάκη. Τέλος πάντων μπαίνω μέσα στο ξενοδοχείο, μιλάμε, κάνουμε και γυρνάω και του λέω: παίζω κι εγώ αύριο. Και μου λέει: τι λες, μου λέει, ρε, πριν 4 μήνες με λέγες κάτι μαγουλάρες. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιβράβευση, ρε φίλε, από έναν άνθρωπο που είναι τόσα χρόνια στον χώρο του bodybuilding να σου λέει ότι πριν 4 μήνες ήσουν πρισμένος και ξαφνικά τώρα είσαι για να βγεις στη σκηνή. Είναι μικρά πραγματάκια που βοηθάνε στην ψυχολογία, ρε παιδί μου. Κατά τα άλλα καλά, είμαι πολύ εντάξει. Τώρα πάω μέσα λίγο να ετοιμαστώ να φάω ένα γεύμα ακόμα. Να ξηρίσω όλο μου το σώμα για να είμαι έτοιμος για αύριο. Και μετά το πρόγραμμα έχει τα πόδια ψηλά στον καναπέ. Καμιά σειρά στο λάπτοπ και ξάπλα. Και αύριο το πρωί θα συνεχίσουμε το οδηπορικό μας ταξίδι. Η γκέλα είναι ότι ο αγώνας μου είναι αργά το απόγευμα, αλλά ο αερογράφος λειτουργεί μόνο πρωινές ώρες, οπότε κατά τις 9 η ώρα πρέπει να είμαι πάλι στη Θεσσαλονίκη στο ξενοδοχείο Royal για να με βάψουν με τον αερογράφο, να στεγνώσω, να κάτσω λίγο και μετά να φύγω και να ξαναπάω για τους αγώνες. Πάλι καλά τα βόλεψα, βρήκα σπίτι για να ξεκουραστούμε κάποιες ώρες το μεσημέρι. Θα πάρω και την κάμερα και τα πράγματα μαζί μου σίγουρα να κάνω κάποια γυρίσματα να δείτε και αύριο. Και ο Θεός βοηθός.
Καλημέρα αδέρφια μου, η ώρα είναι 8:25, είμαστε καθοδό για Θεσσαλονίκη. Πηγαίνουμε στο ξενοδοχείο Royal ξανά για να με βάψουνε, γιατί ο αερογράφος λειτουργεί πρωινές ώρες. Και πάω από νωρίς να ξεμπερδέψω. Θα πάμε μετά για ένα καφεδάκι. Ξύπνησα πάρα πολύ καλά σήμερα, έχω πάρα πολύ ψυχολογία. Έφαγα και ρίζογκοφρέτες, έβαλα λίγο υδατάνθρακα, δηλαδή έχω πάρει λίγο ενέργεια. Έχω πάρει το κοτοπουλάκι μου, έχω πάρει τον τόνο μου, τις ρίζογκοφρέτες μου, τα πατατάκια, τις ταφίδες. Είμαι full extra εξοπλισμένος. Ο μόνος ενδιασμός και το μόνο πράγμα λίγο που με προβληματίζει είναι το ότι χθες καθόλου όλη μέρα δεν πήγα τουαλέτα, ούτε σήμερα κατάφερα να πάω. Χθες μέχρι το μεσημέρι, απόγευμα ήμουνα χωρίς νερό, χωρίς φαγητό, πολύ λογικό. Το στομάχι μου με κάνει κάτι τσιριμπιμ. Περιμένω τώρα να πάω να βαφτώ, να κατέβω στο κέντρο, να πιω ένα καφεδάκι με τη γυναικάρα μου, να πιω ένα εσπρεσάκι διπλό και πιστεύω να με πάει πριν ο Κορδέλα. Και αν δεν με πάει, θα πάω μετά στο σπίτι που θα κάτσουμε, θα φάω το κοτοπουλάκι μου, θα φάω τις ριζογκοφρέτες μου. Τι διάολο ρε φίλε, δεν θα θέλω να πάω μια φορά τουαλέτα, γιατί θέλω να πάω στο σπίτι, δεν θέλω ούτε σε καφετέριο ούτε σε ξενοδοχείο, γιατί μάγκες μου δεν ξέρω πώς το έχετε εσείς με την τουαλέτα. Εγώ είμαι πολύ ιδιαίτερο σε αυτό το θέμα, δηλαδή να φανταστείτε όταν ήμουν μικρός και πήγαινα με τους γονείς μου διακοπές, μπορεί να έκανα και 6-7 μέρες να πάω τουαλέτα. Δηλαδή δεν μπορώ σε ξένους χώρους. Τώρα το σπίτι που θα πάμε είναι οικογενειακή κατάσταση, οπότε δεν θα έχω θέμα πιστεύω. Αλλά τώρα για ξενοδοχεία, καφετέρες και τέτοια δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μια στο εκατομμύριο. Αυτό, υπομονή. Δεν θα σας πω πάρα πολλά, διότι το στόμα μου μάγκες είναι θεόστεγνο, γιατί και χθες ήπια λίγο νερό και σήμερα δεν θα πιω καθόλου νερό μέχρι τον αγώνα που είναι το βράδυ. Οπότε θα σας πάρω μαζί μου στο ταξίδι, θα τα ξαναπούμε κανένα 2 φορές λίγο από το σπίτι και από όλα αυτά. Συνεχίζουμε. Βαφτήκαμε αδέρφια. Αισθάνομαι πάρα πολύ αστείος. Γρήγορη διαδικασία του βαψίματος. Περιμέναμε από τις 9 μέχρι τις 10:30 περίπου. Ήρθε το νούμερό μου, με βάψανε. Πήγα κάτω να στεγνώσω στους ανεμιστήρες. Μπορεί να χρειαστώ κάποιες διορθώσεις σε κάποια σημεία. Αυτό θα το κρίνει ο προπονητής μου, γιατί το αερογράφος ήταν ανοιχτός και τις απογευματινές ώρες για τους αγώνες. Εντάξει, νιώθω πολύ περίεργα ρε φίλε που θα κυκλοφορήσω τώρα έξω έτσι, γιατί νιώθω λες και κάηκα, είμαι κανένας ναυαγός. Οκ. Φάγαμε τις ριζογκοφρέτες με το κοτοπουλάκι μας. Είμαστε τώρα στον περιφερειακό και πηγαίνουμε Λευκό Πύργο για καφεδάρα. Και μετά ξεκούρασε κανένα 2 ωράκι στο σπίτι και μετά στους αγώνες για να ξεμπερδεύουμε. Έγινε και μια γκέλα βέβαια. Εγώ έπρεπε κανονικά να παίξω στη μείον 1,80 Classic Bodybuilding. Εν τέλει με πετάξανε στη μείον 1,75 επειδή ήμουν στο μετέχμιο. Και παραμύθιαζα τον εαυτό μου ότι ήμουν 1,76-1,77 τόσα χρόνια. Άρε πούστη. Νανισμός. Δεν μασάμε, πάμε να δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό και βλέπουμε πώς θα πάει. Αλλαγές και 2 αδέρφια από ό,τι είδατε. Απολαύσαμε το καφεδάκι μας στο εμπορικό κέντρο Mediterranean Cosmos και συγκεκριμένα στα Starbucks. Αν όχι ο χειρότερος από τους χειρότερους καφέδες που έχω πιει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ έπια έναν διπλό εσπρέσο, ο οποίος ήταν ένα πικρό άγευστο πράγμα, και η κοπέλα μου πήρε έναν Αμερικάνο, ο οποίος ήταν σαν γαλλικός. Μόνο η μάρκα. Δηλαδή πληρώσαμε 3,5 ευρώ ένα διπλό εσπρέσο απλά γιατί είναι Starbucks. Που να μην έπινα καφέ. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Κάναμε τη βολτίτσα μας.
Πηγαίνουμε τώρα προς κέντρο Θεσσαλονίκης, στο σπίτι που θα μας φιλοξενήσει κανένα διωράκι, λίγο να ξεκουραστούμε, να ράξουμε. Θα βγάλω κάποια στιγμιότυπα και από εκεί αν ποζάρω ή αν έχω να σας πω κάνα 2-3 πράγματα πριν ξεκινήσουμε για τους αγώνες. Και μάγκες μου, ο Θεός να βάλει το χέρι του, να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, να πάρουμε ό,τι μας αξίζει. Δεν θέλω να πάρω τίποτα παραπανίσιο και δεν μασάμε τίποτα. Καλησπέρα αδέρφια μου. Φάγαμε το μεσημεριανό μας όπως είδατε. Ξεκουραστήκαμε 1-2 ώρες και ξάπλωσα λίγο, χαλάρωσα το σώμα μου. Έφαγα τώρα πριν από λίγη ώρα μερικά πατατάκια και κάνα 2-3 ριζογκοφρέδες, έτσι με το αλάτι λίγο να με τραβήξει ό,τι τελευταία είναι να μου τραβήξει. Είμαστε στο αυτοκίνητο και οδεύουμε προς το ξενοδοχείο Royal για το πρώτο Alexander Classic. Μπήκαμε στην τελική ευθεία, δεν έχει επιστροφή. Είμαστε στο δρόμο, σε λίγο φτάνουμε. Περιμένω να έρθει ο προπονητής μου, γιατί ενδεχομένως να χρειάζεται να κάνω μερικές λεπτομέρειες ακόμα στο βάψιμο, γιατί έχει φύγει σε κάποια σημεία. Να είναι ομοιόμορφο. Και θα τα δείτε όλα στο βίντεο. Ο Θεός μαζί μας, να έχουμε ένα καλό αγώνα με ψυχολογία και πάμε γερά. Δώστε μας διπλή κεφάλαιο. Relax. Άνοιγμα πλάτης. Relax. Πλαϊνή πόζα στήθους. Relax. Πλαϊνή πόζα τρικεφάλου. Relax. Γυρίστε πίσω. Δώστε μας διπλή δικεφάλο, πυραίο δικέφαλο και γάπα. Relax. Άνοιγμα πλάτης. Relax. Γυρίστε μπροστά. Κοιλιακούς και μυρό. Relax. Most muscular. Relax. Πάμε ρε! Μπράβο ρε αλλά!
Λοιπόν, μάγκες μου, με τα πολλά και με τα λίγα, φτάσαμε στο τέλος. Θα σας κάνω μια μικρή ανασκόπηση, παρόλο που θα δείτε και το ατομικό μου ποζάρισμα και τα ποζαρίσματα γενικότερα και κάποια στιγμιότυπα που πρόλαβα να τραβήξω πριν κατέβω να ετοιμαστώ. Απίστευτη εμπειρία, ρε φίλε, γούσταρα πάρα πολύ. Καμία σχέση με αγώνες πολεμικών τεχνών που έκανα τόσα χρόνια, καμία σχέση, δεν είναι το ίδιο άγχος, ρε παιδί μου. Γιατί εκεί απλά έμπαινες να σου βγουν καλά οι πόζες, να μην έχεις κατεβάσει νερά. Δεν σε ενδιαφέρε μη σε ξυλώσει κανένα στο σαγόνι. Άλλο τύπου δυσκολία, άλλο τύπου άγχος. Καταπληκτική εμπειρία, ρε φίλε. Εγώ προσωπικά γούσταρα πάρα πολύ. Άθλημα που γούσταρα πάρα πολύ το bodybuilding. Μου άρεσε η διαδικασία του, μου άρεσε το όλο έργο, η προπόνηση, η διατροφή. Είναι φάση. Είναι φάση. Εμένα προσωπικά μου άρεσε. Τώρα, έχει ως εξής. Εγώ έφτασα, που θα δείτε και τα στιγμιότυπα στον αγώνα, κατά τις 5-6 ώρα. Κατέβηκα να με ξαναβάψουν γιατί είχα κάποια κενά σημεία, ρε παιδί μου. Μετά από λίγο ήρθε ο προπονητής μου, κατέβηκα κάτω, μπουκώθηκα σε 5-10 λεπτά ένα πακέτο πατατάκια, ένα πακέτο ριζογκοφρέτες και 200 γραμμάρια σταφίδες. Πάρα πολύ πράγματα έφαγα, έκανα το ζέσταμά μου. Η κατηγορία μου είχε 9-10 άτομα, η μείον 1,75, η Classic Bodybuilding. Είχε κάποια κορμιά ξηράφια, είχε κάποια κορμιά αδιάφορα, είχε κάποια κορμιά ok και είχε κάποια κορμιά που δεν ήμουν αρμόδιος να μιλήσω ή να πάρω θέση, αλλά δεν ήταν για την κατηγορία, έτσι. Ούτε βάση κιλών, ούτε τίποτα. Τέλος πάντων, παντού γίνονται περίεργα πράγματα, όλα καλά. Τέλος πάντων, ανεβήκαμε στη σκηνή. Πολύ ψυχολογία, ρε φίλε, είχα και αρκετό κόσμο δικό μου από κάτω. Ποζάρανε πρώτα οι 4 μπροστά, 5 μετά οι υπόλοιποι 4 που πήγαμε εμείς. Κάναμε ένα κυκλικό ποζάρισμα όλες τις πόζες. Κατεβήκαμε κάτω. Ο προπονητής μου το μόνο πράγμα που μου είπε είναι ότι αν κάνεις καλές πόζες, αν ποζάρεις καλά και πατάς δυνατά και βγουν τα πράγματα όπως πρέπει, θα μπεις εξάδα. Εγώ σας είπα ότι ο στόχος μου θα μετά ήταν να ξέχασα. Εντάξει, είχε παιδιά κορμιά, θα δείτε δηλαδή καταπληκτικά. Αλλά εμένα ο στόχος μου ήταν έστω με τα 1000 ζόρια να καταφέρω να μπω εξάδα για να δικαιωθώ στον πρώτο μου αγώνα, ρε παιδί μου, ότι δεν βγήκα από τον πρώτο γύρο, δεν βγήκα τελευταίος. Και τέλος πάντων, βγαίνουμε όλοι μαζί, ποζάρουμε. Με είδε ο προπονητής μου λέει ήσουν αρκετά καλός, με λέει. Και περιμένουμε τον κύριο Μαργαρίτη να μας πει, γιατί βγήκε και μας είπε ότι θα φωνάξει τα ονόματα των 3 που δεν θα βγουν για ατομικό ποζάρισμα, των 3-4 ατόμων. Και κάθομαι κάτω, είναι ο προπονητής μου, περιμένουμε, μετά από λίγη ώρα έρχεται και γυρνάει και λέει το 58, λέει Νίκο Γουρσαράντης, και τον κοιτάω, ρε παιδί μου, και λέω, βγάζω καρτελάκι, εξαφανίστηκα και μου λέει ανεβαίνεις για ατομικό ποζάρισμα. Φίλε, εντάξει, ψυχολογία ταβάνι. Έλεγα, ρε φίλε, ότι αν μπω εξάδα είμαι ικανοποιημένος. Δηλαδή, ξεκινήσαμε βασικά το ταξίδι του bodybuilding με τους καλύτερους ιονούς. Και δεδομένου ότι εγώ αυτό που έκανα, το έκανα σε 3-4 μήνες. Δηλαδή, κόντραρα παιδιά που τους είδα και στα social, μιλήσαμε, κάναμε, ράναμε, ήταν πολύ καιρό μες στο έργο. Εγώ 15 Αυγούστου ήμουνα 108 κιλά με 21% λίπος. Και κατάφερα να μπω στην εξάδα. Ήταν απίστευτη εμπειρία. Ανέβηκα, έκανα το ατομικό μου ποζάρισμα μόνος μου στη σκηνή. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Δεν ήταν ακριβώς 1 λεπτό όπως αναγραφόταν, επειδή εγώ μετράω από μέσα μου τύπου ειδικές δυνάμεις 1001, 1002, 1003. Στα 38, στα 40 δευτερόλεπτα με σταμάτησαν. Δεν πειράζει, έβγαλα τις καλές πόζες που ήθελα. Βγήκαμε, βραβεύσανε την εξάδα, βραβεύσανε τους 3 πρώτους. Πάρα πολύ όμορφο συναίσθημα, γιατί κατάφερα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα να πετύχω το στόχο που ήθελα. Ίσως και παραπάνω, γιατί εμένα ο στόχος μου εξ αρχής ήταν απλά να είμαι καλός πάνω στη σκηνή, δηλαδή να μην με δει κάποιος και να πει που πάει τώρα το χαρχάλι. Δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά, πεινάσαμε πάρα πολύ σκληρά. Φίλε, έχω φάει καταπληκτικά τις τελευταίες ώρες. Τα μπεργκεράκια μου, τις πιτσούλες μου, την τουρτίτσα μου με την έκπληξη που μου κάνουν τα παιδιά. Κάτι σοκολάτες, κάτι τέτοια. Φίλε, εδώ κάτι μπισκότα με μελομακάρονο πραλίνα. Εντάξει, χρειάζεται. Αλλά με μέτρο και ωραία. Έφαγα τις ποσότητές μου. Πεινάω ακόμα, είναι αλήθεια, και είναι 4 ώρα το βράδυ τώρα. Αλλά αυτό ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο ταξίδι. Γούσταρα πάρα πολύ.
Θα έχουμε πολύ δυνατή συνέχεια. Και θα δείτε το καλύτερο vlog που έχω βγάλει. Όσοι παρακολουθείτε και από παλιά και ξέρετε και το παλιό vlog πριν το κατεβάσω. Μάγκες μου, μιλάμε για το καλύτερο vlog που έχω ανεβάσει. Έχω βάλει μέσα τα πάντα. Οπότε θέλω like, θέλω subscribe και θέλω να πατήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε πρώτη ειδοποίησεις. Συνεχίζουμε. Até me cera, bate bunda, até me cera, bate